Βρισκόμαστε στο εμπορικό κέντρο Αντίνο στην Μπογοτά και ήρθαμε να ρίξουμε μια ματιά κυρίως γιατί βρέχει έξω και δεν έχουμε πού να πάμε. Έχουμε λίγες ώρες ακόμη για την πτήση μας προς Αγγλία. Είναι 6.30 το απόγευμα και πετάμε 1 η ώρα το πρωί. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Βλέπω ότι έχουμε πίσω μας 4 ορόφους. Πολύ όμορφο ντεκόρ πάνω με φώτα, ωραίες σκάλες κυλιόμενες. Γενικά δεν μας αρέσουν πολύ τα εμπορικά, να το πούμε αυτό. Ιδίως η Νίκη έχει έτσι ένα θέμα με το που μπαίνουμε, αισθάνεται ότι πρέπει να φύγουμε τρέχοντας. Εγώ πάλι δεν είμαι πολύ φαν, αλλά το αντέχω. Να πούμε ότι σκίστηκε δυστυχώς η τσάντα μας. Παρεμπιπτόντως εδώ μέσα έχουμε κάτι υπέροχα καλούδια, ελληνικά γλυκά από τον Γιώργο από το Σαλόνικα και το πήλιο που πήγαμε προηγουμένως και φάγαμε και πέρασαμε και πανέμορφα. Τα είπαμε τέλεια με ένα συμπατριώτη από τη Θεσσαλονικάρα μας. Περάσαμε τέλεια πραγματικά, δεν μπορούσα να φανταστώ τόσο όμορφη ημέρα με βροχή και κακό καιρό κλπ. Εμείς καταφέραμε να περάσουμε όμορφα. Πάμε λοιπόν να ρίξουμε μια ματιά εδώ. Πας και μπορέσουμε να φτιάξουμε αυτή τη τσάντα. Και τα 2 φερμάρ. Γιατί σήμερα αυτή η σκίστηκε. θα χρειαστεί για το αεροπλάνο και μπορεί να μην μας αφήσουν να πούμε έτσι. Έτσι δεν είναι. Μπορεί να μας πούνε δεν γίνεται, είναι ανοιχτή και τέτοια. Οπότε πάμε να ρίξουμε μια ματιά, μήπως βρούμε μια τσάντα να αντικαταστήσουμε αυτή και επί τη ευκαιρία να ρίξουμε και μια ματιά στο εμπορικό κέντρο. Βρίσκεται στην περιοχή Ζώνα T ή αλλιώς Ζώνα Ρώσα, εδώ στο. Πού βρισκόμαστε πάλι, Μπογοτά, ναι. Έχω ξεχάσει και πού βρισκόμαστε γιατί φύγαμε το πρωί από την Ασουνσιόν, προσγειωθήκαμε στην Μπογοτά, αλλά σύντομα θα είμαστε στο Λονδίνο για μια εβδομάδα και μετά θα πάμε στην Ελλάδα. Το μυαλό μου είναι λίγο κουρκουριακή με τους φίλους μας στην Παραγουάη, πάρα πολύ όμορφη νύχτα και εκεί. Εδώ βλέπουμε κάποια καταστήματα με ρούχα, κάτι μου λέει ότι γενικά θα είναι λίγο τσιμπημένες οι τιμές εδώ, γιατί είναι μια περιοχή έτσι λίγο κυριλέ, λίγο έτσι υψηλού επίπεδου. Ενδεχομένως να έχουμε επισκεφτεί το συγκεκριμένο μέρος στο παρελθόν. Δείτε εδώ, παιδιά, πόσο όμορφο φαίνεται. Δείτε αυτές τις σκάλες. Πολύ καλά, έτσι, προσεγμένο μέρος θα έλεγα. Κάτι που σου κάνει εντύπωση όταν πρώτα έρχεσαι εδώ είναι ότι στην είσοδο υπάρχει ένας σκύλος. Αυτό υπάρχει παράδοση από την εποχή του Εσκομπάρ, ο οποίος είναι retriever, έτσι, golden retriever ή labrador. Όχι, retriever και μυρίζει τις τσάντες και τα αντικείμενα για βόμβες. Και καλά. Κάτι τέτοιο και είχε μάλιστα, ήταν πολύ χαριτωμένος ο σκύλος στην είσοδο. Αν μπορέσουμε να το δούμε μετά, θα το τραβήξουμε και βίντεο. Φορούσε ένα. Τι ήταν εκεί, λεκάκι, ας πούμε, σαν. Τέλος πάντων, κάτι αστυνομικό, σαν αλεξίσφαιρο που έλεγε πάνω κάτι για βόμβε, για explosive, κάτι τέτοιο, ναι. Explosivos, ναι. Ωραία, να μπούμε λίγο στην Adidas ή όχι, καλύτερα όχι Adidas. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε, πας και βρούμε κάτι έτσι λίγο πιο χαμηλό τόνο. Ναι, και αν δεν βρούμε εδώ θα δούμε τι θα κάνουμε, γιατί κάποια στιγμή θα κλείσει κιόλας αυτό το εμπορικό σε 40 λεπτά. Θα τη λήξουμε με σελοτέιπ και θα το καταφέρουμε, θα μας πούμε εντάξει. Κλειστή είναι η τσάντα, δεν μπορεί. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε κάποια άλλα καταστήματα που μοιάζουν λίγο έτσι με Bershka, με Primark, κάπως έτσι ας πούμε θα έλεγα αυτό το στυλάκι. Αλλά δεν βλέπουμε καθόλου τιμές, καθόλου στις βιτρίνες. Κάτι που συνήθως σημαίνει ότι οι τιμές είναι λίγο τσιμπημένες. Μόλις έγινε κάτι πολύ ενδιαφέρον, ήρθε ένας άνθρωπος εδώ της ασφάλειας, Securitas, και μας λέει: παιδιά, συγγνώμη, αλλά δεν μπορείτε να τραβήξετε βίντεο τα ονόματα των καταστημάτων. Και λέμε, μα γιατί, λέει, είναι μια πολιτική εδώ του εμπορικού κέντρου. Αν πάτε και τραβήξετε κάποιο βίντεο στη βιτρίνα κλπ. Είναι εντάξει, αλλά όχι το όνομα, να μην φανεί το όνομα των καταστημάτων. Πρώτη φορά το ακούω, δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό. Πολιτική του συγκεκριμένου. Ίσως για να μην υπάρξει δυσφήμιση. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Πείτε μας και εσείς τι πιστεύετε, γιατί μπορεί να έχουν απαγορεύσει το να τραβάς βίντεο το όνομα των καταστημάτων. Έτσι, δυστυχώς δεν θα μπορέσουμε να σας πούμε. Εντάξει, μπορώ να σας πω ότι βλέπω μπροστά μου ένα κατάστημα που λέγεται Calvin Klein, ένα άλλο που λέγεται Boucheray, Sunglass Hut. Μπορώ να τα πω, αλλά δεν μπορώ να τα τραβήξω βίντεο. Πιο κάτω, ρονκάτω. Τέλος πάντων, εντάξει. Λοιπόν, κόβουμε την πλάκα και προχωράμε και ρίχνουμε μια ματιά και στο υπόλοιπο εμπορικό κέντρο. Αλλά είπαμε, απαγορεύεται να τραβήξω τα καταστήματα. Θα προσπαθήσω να μην τραβήξω τίποτα. Τέλεια. Νομίζω τα κατάφερα, έτσι. Και εδώ βλέπουμε μερικές Mercedes μέσα στο εμπορικό κέντρο. Πολλά καταστήματα, αρκετά ακριβά. Δεν θα βρούμε εδώ πέρα τσάντα. Ψάξαμε λίγο και απελπιστήκαμε όσον αφορά την τσάντα. Δεν θέλουμε μια απλή τσαντούλα, δεν θέλουμε καμιά Louis Vuitton. Οπότε βρήκαμε ένα άλλο εμπορικό κέντρο που μπορεί να έχει πιο έτσι προσιτές τιμές. Θα κινηθούμε προς τα εκεί, ένα 15 λεπτό περπάτημα. Αν βρέχει πολύ, μπορεί να γίνουμε και λούτσα. Θα δούμε, θα το ανακαλύψουμε σε λίγο. Πάντως αυτό το εμπορικό, παρόλο που είναι πανάκριβο, είναι γεμάτο με κόσμο. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται αυτό, το έχουμε συναντήσει σε πολλές χώρες της Λατινικής Αμερικής που πολλοί νομίζουν ότι οι άνθρωποι είναι παντού, πεινάνε στον δρόμο, άστεγοι κλπ. Και πας σε ένα πανάκριβο εμπορικό κέντρο που είναι πιο ακριβό από τα εμπορικά κέντρα που συχνά έχουμε στην Ευρώπη εμείς στη γειτονιά μας και βλέπεις ότι
γίνεται χαμός. Πώς γίνεται? Τεράστια οικονομική ανισότητα. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που έχουν πάρα πολλά χρήματα. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια πολύ ακριβή γειτονιά. Η Μπογοτά, ας πούμε, δημογραφία της κατά κάποιο τρόπο είναι όσο πιο νότια πας, τόσο πιο υποβαθμισμένες είναι οι περιοχές και όσο πιο βόρεια πας, τόσο πιο υψηλού επίπεδου, αν θέλετε, είναι οι περιοχές. Και έτσι εδώ στην Μπογοτά συγκεκριμένα, και εδώ βρισκόμαστε στην βόρεια ζώνη, ας πούμε, στην βόρεια Μπογοτά, και έτσι εδώ κατοικούν άνθρωποι που έχουν αρκετά χρήματα και γι' αυτό βλέπουμε ότι είναι και γεμάτο το εμπορικό κέντρο. Εδώ βλέπουμε μια τσαντούλα που κοστίζει 100 ευρώ και τα παπούτσια κοστίζουν 150 ευρώ. Τέλεια, δεν είναι? Υπέροχα. Και αυτός είναι ο εξωτερικός χώρος έξω από το εμπορικό κέντρο. Τον έχουν στολίσει με ωραία φωτάκια πάνω. Βλέπουμε ότι υπάρχει ένα κτίριο εδώ στο δεξί μας χέρι και το κυρίως κτίριο στο αριστερό μας χέρι που ήταν γεμάτο με καταστήματα που είδαμε προηγουμένως, με 4 ορόφους. Αυτό ενδεχομένως να μην είναι μέρος του εμπορικού, αλλά βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο εμπορικό. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κόσμος έξω εδώ πέρα να απολαύσει αυτή την υπέροχη βροχούλα και αυτή την υπέροχη θερμοκρασία, 14-15 βαθμούς. Σε υψόμετρο βέβαια 2.600 μέτρα η Μπογοτά. Είναι η πόλη, κάπου εκεί, 2.700. Είναι η πόλη του αιώνιου φθινοπόρου. Όποιος θέλει λοιπόν να ζήσει φθινόπορο, μπορεί να έρθει εδώ και να ζει ένα φθινόπορο μόνιμα, με λίγο ψηλό βροχό καθημερινά κλπ. Και το μεταγίνη της άνοιξης. Αιώνια άνοιξη. Άρα, όποιος θέλει να πιάσει λίγο αυτές τις εποχές, και αιώνιο καλοκαίρι, πάμε στην ακτή, Καρταχένα, Σάντα Μάρτα κλπ. Εκεί ζέστη, πολύ ζέστη. Ιδίως αν πλησιάσει και λίγο την Βενεζουέλα, θα σκάσει σε 2 άτσα, Παλωμίνο. Ποιο απ' όλα είναι χάλια, η βροχή ή η ζέστη? Αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή είναι ένας καιρός Λονδίνου, αλλά ψιλοφθινοπορεινός καιρός Λονδίνου, γιατί αυτή τη στιγμή στο Λονδίνο έχει 30 βαθμούς, ζέστη κλπ. Αλλά εγώ να πω κάτι. Για πες το, ναι. Οι κακές εμπειρίες σε διδάσκουν και οι καλές εμπειρίες σε κάνουν να χαίρεσαι. Άρα δεν μπορείς να χάσεις ποτέ σε αυτή τη ζωή. Έτσι πάει, ναι. Βέβαια, εντάξει, άμα έχει συνέχεια καλές εμπειρίες, γίνεσαι λίγο πιο μαλθακός, μαλακώνεις κλπ. Οι κακές εμπειρίες κάνουν να δυναμώσεις. Έτσι, χρειάζεται νομίζω μια υγιής ισορροπία ανάμεσα στα δύο, ώστε να έχεις το διαλυματάκι σου να χαλαρώσεις λίγο, αλλά να έχεις τις σκληρές εμπειρίες σου να σε κρατάνε σε εγρήγορση. Τώρα, αυτή λοιπόν είναι η ζώνα T. Έχουμε αρχίσει να περπατάμε στην περίφημη ζώνα T, η ζώνα Ρώσα, όπως τη λένε. Βλέπετε ότι είναι κάπως έτσι χλιδάτη περιοχή γενικά, έτσι. Η πρώτη μας εβδομάδα εδώ δεν ήταν? Εδώ ήταν πριν 2 ή 3 χρόνια πάνε τώρα, ούτε θυμάμαι, όταν επισκεφτήκαμε την Κολομβία. Το 2022. Πριν 3 χρόνια. Πριν 3 χρόνια, το 2022, επισκεφτήκαμε την Κολομβία και περάσαμε 6 μήνες εδώ πέρα. Ήταν ένα από τα πρώτα μέρη που επισκεφτήκαμε και μάλιστα μέσα στο εμπορικό προηγουμένως έλεγα στην Νίκη ότι εντωμεταξύ πώς θα περάσουμε από εδώ? Δεν περνάμε από εδώ. Θα γίνουμε λούτσα. Έλεγα στην Νίκη προηγουμένως ότι πετύχαμε και το κατάστημα της Κλάρο, όπου είχαμε βάλει την πρώτη μας κάρτα τότε στην Κολομβία. Όποιος θέλει λοιπόν και έρθει αρχικά να βάλει κάρτα, θέλει να βάλει κάρτα κλπ. Είναι εύκολο, πάει σε ένα κατάστημα της Κλάρο, ξέρω εγώ, Vivo, τι άλλο έχει. Κλάρο θυμάμαι είχαμε βάλει. Και τους λες: Γεια σας, θέλω να βάλω, είμαι τουρίστας κλπ. Θέλω να βάλω κάρτα και έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις. Αυτό είχαμε κάνει εδώ πέρα. Εδώ αυτή η περιοχή γενικά είναι λίγο ακριβή, είναι λίγο. Πώς να το πούμε, λίγο μια φούσκα κατά μία έννοια. Αν έρθει κάποιος εδώ πέρα για να εξερευνήσει, να επισκεφτεί και να δει, να καταλάβει την κουλτούρα, ας πούμε, της Κολομβίας. Nosotros somos de Grecia, amigo. Todo bien. Ο άνθρωπος είναι από τη Βενεζουέλα, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι εδώ από την Βενεζουέλα. Έχουν έρθει πολλοί άνθρωποι εδώ από τη Βενεζουέλα γιατί είναι πιο καλή οικονομία και πιο σταθερή κατάσταση στην Κολομβία. Και μάλιστα πολλοί έρχονται, δουλεύουν και στέλνουν χρήματα στην οικογένειά τους πίσω στη Βενεζουέλα που αντιμετωπίζουν οικονομικά προβλήματα. Βέβαια, αυτό σημαίνει και με πολλές χώρες στη Λατινική Αμερική. Πολλοί έχουν πάει Αργεντινή. Οι Βενεζουελάνοι γενικά έχουν πάει παντού, σε όλες τις χώρες, μέχρι και η Ισπανία υπάρχουν πολλοί εκεί πέρα. Και είναι ένα κλασικό φαινόμενο εδώ πέρα. Βέβαια, εδώ είναι δίπλα, οπότε βολεύει. Η κουλτούρα μοιάζει. Έχουν βέβαια μια αντιπαλότητα για τα δύο κράτη για την αρέπα. Ότι ο ένας είναι, η Κολομβία λέει είναι δικιά μας η αρέπα, εμείς τη βγάλαμε. Η Βενεζουέλα λέει εμείς τη βγάλαμε. Εγώ δεν τρελαίνομαι για την αρέπα, οπότε δεν θα ήμουν και τόσο έτσι περήφανος, ξέρεις, για την αρέπα, αλλά περιορέξεως κολοκυθόπιτα ή αρέπα. Σε κάθε περίπτωση συνεχίζουμε περήφανα μέσα στη βροχή. Υπέροχη εμπειρία, δεν μπορώ να την περιγράψω. Λατρεύω τη βροχή, λατρεύω το κρύο. Όλα αυτά είναι ηρωνία, παρεμπιπτόντως. Θα ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος αν είχε 35 βαθμούς Κελσίου αυτή τη στιγμή. Έχει αύριο. Δείτε εδώ, παιδιά, decor σε αυτά τα καταστήματα εδώ πέρα, Colombian Pub και άλλα καταστήματα. Εκεί πάνω δείτε εδώ ένα σπιτάκι, πολύ ωραίο. Πιο κάτω ένα rock and jazz casino. Πολύ ωραίο, ναι, ας το κλείνουμε σιγά σιγά. Και ας βραχούμε λίγο ακόμα, τι ωραία που είναι.